Γεια σας, είμαι ο Swagpika και θα παίξουμε στον Skyward Server. Ναι, αυτό είναι το επεισόδιο 2. Ναι, το zoom για κάποιο λόγο είναι στο control και πρέπει να το βάλω στο F. Λοιπόν, περιμένουμε, πρέπει να έχω 5 ευρώ. 6. Nice, άμα δεν πάρω πες το Ender Pearls θα αγοράσω. Απλό είναι. Δεν πήρα τίποτα. Μια χαρά. Σοπ. Μου έμεινε ένα. Τι? Λέω κι εγώ. Καλά θα ήταν. Πού είναι? Leggings δεν έχω, Πού είναι το iron? Κάνω το sword. Κάνα bow. Arrows δεν έχουμε. Έχουμε 15. Μια χαρά. Όχι. 5. Αυτό 6. Οκ, είμαστε μια χαρά τώρα. Ας πάμε mid. Αχα, ενδιαφέρον. Λέω να πάω. Αντιά. Έχει diamond σπαθί. Και θα το πάρω. Τι? Πήγε ρε. Diamond σπαθί. Δώσ' το μου. Nice. Κάνα ender pearl δεν έχει. Αντιγιά. Αντιγιά, αυτό έχω μόνο να πω. Δώσε μου ρε. Ωραία. Leggings. Πολλά items έχουμε. Πρέπει να αδειάσουμε λίγο. Και συγγνώμη αν ακούμε λίγο δυνατά. Ψόφα. Έλα τώρα. Και να μπάλες. Έλα ρε. Ψόφα. Θα ψοφήσει ποτέ αυτός. Έχω 25 arrows. Και έχουμε μείνει αρκετοί, Τι. Δεν έχω και level. Έχει μείνει αυτός. 1, 2, άλλος ένας έχεις μείνει. Τέλος πάντων, θα τον βρούμε όμως κάποτε. Τα αυγά, ωραία. Πού είναι? Αμάν. Έχει μπω αυτός. Και τώρα πολεμάει με τον άλλον. Για βγες έξω. Έλα ρε. Βγες ρε. Σε περιμένω. Λένε πάνω. Πρέπει να σκοτώσω κανέναν. Τώρα 3 μήνες, ένας πέθανε μάλλον. Αυτό σκότωσε αυτόν. Άρα έμεινα εγώ. Αυτός εκεί. Κι άλλος ένας.
Αυτός όμως πού είναι ο άλλος? Όχι ρε. Τι έκανες? Οκ. Πού ήταν ο άλλος? Εκεί πέρα ήταν. Θα κάνω... Αχ, παραλίγο. Ναι, το πέτυχα αυτό που ήθελα. Το πέτυχα. Αυτό θα πάει εδώ. Στο πάρω. Έλα ρε, με πέτυχε. Όχι ρε. Δεν έχω και πολλά ροζ ακόμα. Μάνα. Κρύψου. Πλάκα μου κάνει. Πώς με πετυχαίνει από εδώ? Να βάλω κανένα μπλοκ. Έχω χωτίδι. Θα βάλω έτσι εδώ. Για να μην με πετυχαίνει. Νόμιζα πήρα φωτιά το ξύλο. Λολ. Νάτσο. Έλα. Ναι. Πόσα ώρες έχουμε? 15 έχουμε ακόμα. Όχι, μην με βαράς εμένα. Δεν θα τα πάμε καλά. Έχω κανένα καλάμι. Έχω. Νάτος. Αυτός πίσω τι κάνει? Πεις να φύγει αλλού. Ατυχία. Θα πω και θα το σκοτώσω τώρα αυτόν. Δεν ξέρω τι έχω Enderpearl. Το πέτυχα πάλι. Όχι. Παιδιά, αυτό ήταν αποτυχία. Μεγάλη αποτυχία. Αλλά ας παίξουμε ακόμα ένα μάτς. Έτσι δεν είναι? Ναι. Big fail. Δεν πειράζει όμως. Δεν ξέρω πώς θα κρατήσει αυτό το Skywars. Ελπίζω όμως όχι πολύ. Nice. Έχουμε αρκετά πράγματα χρήσιμα. Έχουμε αυτό. Crafting table. Όχι ρε, δεν έχουμε τίποτα από 3 αυτό. Όχι 2. Έτσι καλά είναι. Καλά είναι έτσι. Μια χαρά. Λίγο wood. Βασικά πολύ wood. Λολ. Έλα, δώσε μου το wood σου. Μόνο αυτό έχεις? Βασικά αρκετό είναι, μου φτάνει. Nice. Δες πόσο είναι. Κι άλλο έχει. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Έλα τώρα μην λαγκάρεις. Σοβαρό είσαι? Μια χαρά. Εντάξει. Πιστεύω είμαι κομπλέ. Τώρα που πάμε δεν έχουμε και Enderpearls. Τέτοια πίστα. Πού να βρεις Enderpearls σε τέτοια πίστα? Πού το είδες? Κάνα bow. Δεν έχω arrows. Πού τα sticks? Με τρολάρει το Minecraft. Κοίτα. Πλάκα μου κάνεις. Δεν γίνεται. 2, 3, 4, 5. Έτσι καλά είναι, οκ. Έτσι με βολεύουνε. Μόνο που δεν έχω arrows. Δεν έχω arrows. Ναι. Έχει diamond σπαθί. Έχει diamond σπαθί ρε.
τον πρόλαβα αυτόν. Οκ, τώρα τι κάνουμε? Μην δεν έχει πάει κανένας. Είναι ευκαιρία να πάω. Αλλά δεν ξέρω αν μπορέσω. Παιδιά, από εκεί αποτυχία δεν πειράζει. Έτσι και κάπου εδώ θα πρέπει να τελειώσει το βίντεο. Οκ, πέθανα, εντάξει. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν το επεισόδιο 2. Μάλλον θα βγάλω κι άλλα. Ήταν λίγο αποτυχία, αλλά δεν πειράζει. Σημασία έχει ότι κόντεψα να νικήσω πριν. Δεν μπορώ να νικάω σε κάθε game. Subscribe, comment, like κτλ. Γεια σας.